Χαίρετε κυρίες και κύριοι, Τετάρτη σήμερα 23 Σεπτεμβρίου και αμέσως τώρα ξεκινά το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από την Δέλτα Τηλεόραση. Θα παρακολουθήσουμε πρώτα τα σημαντικότερα γεγονότα της ημέρας σε τίτλους. Πολιτική απόφαση για την αλλαγή της κοινής υπουργικής απόφασης για το 12% διεκδικεί η Θράκη. Στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης μεταφέρεται η νοσηλευτική σχολή του Διδημοτήχου. Η ανομβρία προκάλεσε μείωση στην παραγωγή του βαμβακιού σε όλο τον νομό Εύρου. Χιλιάδες επιχειρήσεις από όλη την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης φαίνεται πως χάνουν την ενίσχυση του 12% σύμφωνα με όσα προβλέπει η κοινή υπουργική απόφαση που δημοσιεύθηκε σε ΦΕΚ και προκάλεσε αναστάτωση. Την ενίσχυση χάνουν όχι μόνο όσες επιχειρήσεις δεν προσέφυγαν στο δικαστήριο. Την ίδια μοίρα έχουν και μεγάλες επιχειρήσεις με ανεξόφλητες απαιτήσεις που δεν είναι πλέον ελεύθερες κατασχέσεων ή και εκχωρήσεων σε τράπεζες ή άλλους οργανισμούς. Οι ιδιοκτήτες επιχειρήσεων πανηγύριζαν τον Ιούλιο, αφού ενημερώθηκαν ότι δικαιώθηκαν, όμως λίγους μήνες μετά ήρθε η κοινή υπουργική απόφαση για να τους προσγειώσει στην σκληρή πραγματικότητα. Στην περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης δεν θα μοιραστούν τελικά πάνω από 200 εκατομμύρια ευρώ που ήταν οι οφειλές της πολιτείας στο πλαίσιο του μέτρου επιδότησης του μισθολογικού κόστους. Θα δοθούν πολύ λιγότερα χρήματα με μορφή συμψηφισμού των οφειλών που έχουν οι επιχειρήσεις. Από το μέτρο δε εκτιμάται ότι αποκλείονται χιλιάδες επιχειρήσεις καθώς δεν πληρούν βασικές προϋποθέσεις. Αποκλείονται όσοι δεν προσέφυγαν στα δικαστήρια και όσοι έχουν εκχωρήσει τις οφειλές αυτές σε τράπεζες ή άλλους οργανισμούς. Αυτό δημιουργεί έναν αθέμητο ανταγωνισμό μέσα στην ίδια την ενδοχώρα μας και στην ίδια την περιφέρειά μας, με ομοειδείς επιχειρήσεις ή επιχειρήσεις που πραγματικά είχαν αυτό το δικαίωμα. Έτσι λοιπόν, δηλαδή, αυτοί που ήταν πιο δύσπιστοι και πήγανε, κατεφύγαν στο κράτος, και όσο το πλήστο ήταν μεγάλες επιχειρήσεις, γιατί είχε και ένα μεγάλο κόστος αυτό, ήθελε εξειδικευμένα νομικά γραφεία των Αθηνών, θα λέγαμε το κέντρο της Θεσσαλονίκης, που προσφύγανε εκεί πέρα, αυτοί σήμερα δικαιούνται και θα πάρουν αυτό το ποσό. Μια μικρή καταγραφή που έχουμε τουλάχιστον με τις επιχειρήσεις, ότι αυτό περίπου αποτελεί το 5 με 10% της επιχειρήσης. Βέβαια, σε ποσοστό, αν θέλει, σε οικονομική κλίμακα, είναι περίπου το 50% από αυτά που έχει να δώσει το κράτος. Η εξέλιξη έχει ξεσηκώσει θύελλα αντιδράσεων. Σύμφωνα με εκτιμήσεις του Προέδρου του Επιμελητηρίου Εύρου, περίπου 50 μεγάλες επιχειρήσεις από την περιφέρεια θα λάβουν περί τα 100 εκατομμύρια ευρώ. Πρόκειται για τις επιχειρήσεις που προσέφυγαν στη δικαιοσύνη διεκδικώντας τα οφειλόμενα τις υπόλοιπες στην πλειοψηφία τους μικρές μεταποιητικές. Σύμφωνα με όσα προβλέπει η κοινή υπουργική απόφαση, χάνουν την ενίσχυση εκτός εάν τροποποιηθεί η απόφαση των υπουργών. Το αίτημα αυτό θα εκφράσουν οι παραγωγικοί φορείς σε έγγραφο που θα αποστείλουν προς τα αρμόδια Υπουργεία και στον Πρωθυπουργό. Θα ζητάμε τουλάχιστον αυτή η αδικία να αποκατασταθεί με μια νέα οικία, γιατί μόνο έτσι θα πούμε ότι πραγματικά ένα μέτρο που ήταν χρόνια, ένα μέτρο που ήταν προς την αναπτυξιακή προοπτική της περιφέρειάς μας, ένα κίνητρο που όπως έχουμε πει ήταν αναπτυξιακό κίνητρο και ήταν μέσα στα αναπτυξιακά κίνητρα που δόθηκαν και ήρθαν και επένδυσαν κάποιες επιχειρήσεις στην Θράκη, είτε και στην Ανατολική Μακεδονία με το 4%. Και έτσι θα χτιστεί, αν θέλετε, μια σχέση περισσότερης εμπιστοσύνης μεταξύ κράτους και επιχειρήσεων. Την ίδια μοίρα όμως δεν αποκλείεται να έχουν και μεγάλες επιχειρήσεις, γιατί παρόλο που βρίσκονται ανάμεσα σε αυτές που δικαιώθηκαν από τα δικαστήρια, θα χάσουν την επιδότηση αφού οι ανεξόφλητες απαιτήσεις τους δεν είναι πλέον ελεύθερες κατασχέσεων ή και εκχωρήσεων σε τράπεζες ή άλλους οργανισμούς. Αυτό έκανε γνωστό ο πρόεδρος του Συνδέσμου Βιομηχανιών και Βιοτεχνιών Εύρου. Και η δεύτερη προϋπόθεση που θέτει η κοινή υπουργική απόφαση έχει να κάνει σχετικά με την μη εκχώρηση των οφειλωμένων, δηλαδή οι επιχειρήσεις οι οποίες για οποιοδήποτε λόγο προχώρησαν στην εκχώρηση της απέτησης αυτής από τον ΑΕΔ προς μια τράπεζα ή σε κάποιον άλλον οργανισμό, πλέον δεν είναι σαφές η μάλλον η διατύπωση της σκία της εξαιρεία. Και ως εκ τούτου, με τον τρόπο αυτόν, θα έλεγα, μεταβάλλεται σημαντικά τα όσα περιέγραφε ο νόμος του Ιουλίου, ο οποίος αφενός κατάργησε την επιδότηση του εργοδοτικού κόστους το 2020, αφετέρου
έδωσε το δικαίωμα στις επιχειρήσεις να συμψηφίσουν τις οφειλές από το 2010 έως το 2015. Τα επιμελητήρια της περιφέρειας θα αποστείλουν επιστολή στα αρμόδια Υπουργεία και στον Πρωθυπουργό, ζητώντας να ληφθεί πολιτική απόφαση που θα δικαιώσει και τις υπόλοιπες επιχειρήσεις. Εξάλλου, για την επιδότηση αυτή που δεν λάμβαναν επί χρόνια, οι επιχειρήσεις φορολογήθηκαν και αποπλήρωσαν ασφαλιστικές εισφορές. Η μεταφορά της νοσηλευτικής σχολής του Διδημοτήχου από το Ανοιχτό Πανεπιστήμιο στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης αποφασίστηκε κατά τη διάρκεια σύσκεψης που πραγματοποιήθηκε στην Αθήνα. Η είδηση αυτή ήρθε ως κεραυνός ενεθρία στην Επιτροπή που συστάθηκε για την διατήρηση της σχολής στην πόλη των Κάστρων, καθώς το Δημοκρίτιο έχει ήδη δηλώσει πως επιθυμεί η σχολή να μεταφερθεί στην Αλεξανδρούπολη. Ως τμήμα του Δημοκρητίου Πανεπιστημίου Θράκης θα λειτουργεί από τη νέα ακαδημιακή χρονιά που ξεκινά σε λίγες ημέρες η νοσηλευτική του Διδημοτήχου. Για να γίνει αυτό, θα υπάρξει άμεσα νομοθετική ρύθμιση του Υπουργείου Παιδείας, με την οποία το τμήμα, το οποίο μέχρι σήμερα υπάγεται στο Διεθνές Πανεπιστήμιο, θα μεταφερθεί στο Δημοκρίτιο, αναφέρει ο Χρόνος. Αυτό προέκυψε από τη σύσκεψη που πραγματοποιήθηκε το μεσημέρι της Τετάρτης στην Αθήνα με τη συμμετοχή βουλευτών της Νέας Δημοκρατίας και του Δημάρχου Διδημοτήχου. Σύμφωνα με τις πρώτες πληροφορίες, καθώς επίκυνται ανακοίνωση του Υπουργείου, με τον τρόπο αυτό διασφαλίζεται η ομαλή λειτουργία του τμήματος με την διδασκαλία των φοιτητών από καθηγητές του Δημοκρητίου Πανεπιστημίου Θράκης. Επιπλέον, το Υπουργείο αναμένεται να καλέσει το Δημοκρίτιο να αποδεχθεί επίσημα την νοσηλευτική και να υποβάλει τις προτάσεις του για το τι μέλη γενέστε σχετικά και με τη συγκεκριμένη σχολή, αλλά και με το νέο τοπίο για την τριτοβάθμια εκπαίδευση στο Διδημότυχο. Σημειώνεται πως τον Ιούλιο είχε ανακοινωθεί από το Υπουργείο και Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο η σκέψη για μεταφορά και λειτουργία της νοσηλευτικής στην Αλεξανδρούπολη, πάντα υπό την αιγίδα του Δημοκρητίου και η δημιουργία άλλων σχολών στο Διδημότυχο. Πριν από μερικές ώρες, επίσης, η Πρωτοβουλία για την Αναβάθμιση και Θωράκιση της Σχολής του Διδημοτήχου απέστειλε σχετική επιστολή προς τον Υφυπουργό Παιδείας, κ. Δικαλάκη, εκφράζοντας την έντονη ανησυχία τους για τη νέα ακαδημαϊκή χρονιά. Στην επιστολή τους αναφέρουν τα εξής. Στις 20 Ιουλίου του 2020 σας αποστείλαμε ψήφισμα που συντυπογράφηκε από πλέον των 170 συλλόγων και κοινωνικών φορέων με εκτενή και πολλαπλά επιχειρήματα για την ανάγκη θωράκισης και αναβάθμισης της νοσηλευτικής σχολής, αναδεικνύοντας την σημαντικότητα της ύπαρξής της στην τοπική κοινωνία και το Γενικό Νοσοκομείο Διδημοτήχου, καθώς και στην καταβαράθρωση του κοινωνικού ιστού από μια ενδεχόμενη κατάργησή της μιας πόλης προμαχώνας της Ελλάδος και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έπειτα από τη συνάντηση του Ιουλίου με τους πολιτικούς φορείς της περιοχής, που πραγματοποιήθηκε με δική σας πρωτοβουλία για την αναγκαιότητα της επίλυσης του σύνθετου προβλήματος της εύρυθμης λειτουργίας και αναβάθμισης της νοσηλευτικής, φτάσαμε μετά από ένα ανενεργό μεσοδιάστημα στην αρχή πάλι του νέου ακαδημαϊκού έτους, χωρίς αποτελέσματα, με κίνδυνο την αδυναμία στην έναρξη των μαθημάτων λόγω άλλων ζητημάτων. Απευθυνόμενοι σε έναν ακαδημαϊκό καθηγητή που γνωρίζει εκ των έσω τη συμβολή του Πανεπιστημιακού Ιδρύματος στην περιφερειακή ανάπτυξη. Απευθυνόμενοι σε έναν κριτικό που γνωρίζει καλά ότι μόνο με την διεκδίκηση και με την πρόθεση έρχεται η ανάπτυξη και όχι με την αφαίρεση. Απευθυνόμενοι στον αρμόδιο υφυπουργό, ένα στέλεχος μιας κυβέρνησης που θέλει και επιζητεί ο Εύρος να είναι όρθιος και δυνατός. Ζητούμε επιτακτικά την άμεση ρύθμιση των θεμάτων για την εύρυθμη εκκίνηση και λειτουργία της για το νέο ακαδημαϊκό έτος, που δυστυχώς ακόμη και σήμερα είναι σε δυσχερή θέση, για να μην αναβιώσουμε τις περσινές ανεπίτρεπτες καταστάσεις και αξιώνουμε την οριστική επίλυση με την αναβάθμιση σε τμήμα του παραρτήματος της νοσηλευτικής του, την ανάπτυξη επιπλέον τμήματων και έδρα το Διδημότυχο με όλες τις απαραίτητες δομές. Στις Σφαίρες θα πάμε, κυρίες και κύριοι, αμέσως τώρα. Θα συναντήσουμε εκεί τον Γιώργο Χοντρόπουλο. Για δύο θέματα βέβαια θα μας μιλήσει σήμερα. Τον βλέπω λοιπόν μαζί με τους κατοίκους των Φερών. Θα μας δώσει τώρα το ρεπορτάζ και τις συνεντεύξεις και αμέσως μετά θα μας πει και για μια δυσάρεστη είδηση φυσικά που είχαμε στις Σφαίρες. Γιώργο, καλησπέρα. Μας μπροστά από τον Δημαρχείο των Φερών. Βρισκόμαστε εδώ με περισσότερους από 20 πολίτες και αυτοδιοικητικούς, προκειμένου να σας μιλήσουμε για ένα συμβάν το οποίο έλαβε χώρα σήμερα, περίπου ξεκίνησε στις 10.30, 11 παρά από ό,τι μας ενημερώνουν, και αφορά την απομάκρυνση κάποιων γραφείων και κάποιων υπολογιστών εδώ από το Δημαρχείο των Φερών. Θα ήθελα να καλέσω πρώτα τον κύριο Σάκη Πεμούση, τον πρόεδρο της Δημοτικής Κοινότητας, προκειμένου να μας ενημερώσει για την κατάσταση, τι ακριβώς παρατηρήθηκε σήμερα το πρωί. Σήμερα 10.30 παρατηρήσαμε, σαν τοπική σύμβουλη και σαν πρόεδρος και με τον Βάσο τον Παντελίδη, μας πήρε τηλέφωνο και μας είπε ότι φεύγουν γραφεία από εδώ πέρα. Και σύσσωμε, εμείς πήραμε τηλέφωνο όλο τον κόσμο για να έρθουμε να διαμαρτυρηθούμε να μην γίνει η μετακίνησή τους στην Αλεξανδρούπολη. Εμείς έχουμε κάνει ψήφισμα σαν δημοτική κοινότητα και ζητούμε πίσω τα άτομα που φύγανε, τα 6 άτομα που φύγανε και
και μας είπαν η δικαιολογία ότι είναι λόγω COVID, λόγω κορονοϊού. Εμείς θέλουμε να επιστρέψουν πίσω γιατί και από εδώ μπορούν να κάνουν τη δουλειά τους. Και από εδώ και από το δημοτικό κατάστημα. Είμαστε κατά της αποψήλωσης της Δημοτικής Ενότητας Φερών. Και είμαστε εδώ για να διαμαρτυρηθούμε γι' αυτό. Και προβήκαμε σε μια κίνηση η οποία μεταφέραμε πάλι πίσω τα γραφεία, όλοι μαζί. Βλέπουμε και τις εικόνες φυσικά από την μετακίνηση. Όπως ήταν ο Δήμος Φερών και πριν και το 2010. Αυτό θα το ζητήσουμε εδώ και καιρό και θα πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε να επιστρέψουν πίσω οι υπάλληλοι καταρχήν και μετέπειτα θα δούμε τι ενέργειες θα κάνουμε αν δεν καλυπτεί το αίτημά μας. Κύριε, να καλέσω και τον κύριο Βάσο Παντελίδη, τον πρόεδρο του ΤΟΕΒ και μέλος της κοινότητας. Ελάτε πιο κοντά, κύριε Παντελίδη, αν θέλετε να μας πείτε και εσείς δύο κουβέντες, δεδομένου ότι ήσασταν εδώ την ώρα που έγινε αυτό και εσείς παρατηρήσατε ότι υπήρχε ένα όχημα του Δήμου το οποίο σταδιακά μετέφερε τα γραφεία. Δυστυχώς, όλος ξαφνικά βρέθηκα σε αυτό το δυσάρεστο γεγονός και ρωτώντας τους υπαλλήλους εδώ πέρα, τι σημαίνει, ρε παιδιά, τι πράγματα είναι αυτά κτλ. Αν έχω το καλό ερώτημα, για πέστε μου, και λέει. Παίρνουμε τα γραφεία από το Δήμο Φερών για να τα πάμε στην Αλεξανδρούπολη διότι μας χρειάζονται εκεί πέρα και εδώ είναι άδεια, δεν υπάρχουν υπάλληλοι και είναι τζάμπα που κάθονται εδώ πέρα. Και φυσικά εφόσον πήρατε τους υπαλλήλους και τους υπολογιστές, βεβαίως θα είναι άδεια τα. Εγώ και την ώρα ξαφνιάστηκα, δηλαδή φουρτούνιαζα, δεν ήξερα τι στάση να κρατήσω. Πάω πάνω να δω τον αντιδήμαρχο, ο αντιδήμαρχος έλειπε, ήταν ο πρόεδρος μας και ο σύμβουλος ο κ. Μημάρογλου, τι κάνουμε εδώ πέρα, τους σταματάμε, τους είπαμε πως είναι αδύνατο αυτά να φύγουν, να κάνουν. Επικοινωνήσαμε και με τους υπολείπους συμβούλους και με τους συμβούλους του Δήμου και δυστυχώς σταματήσαμε το φωτικό, δεν τα αφήσαμε να φύγει, τα ξεφορτώσαμε, είναι δυσάρεστα γεγονότα αυτά. Ένα Δήμο ο οποίος πραγματικά ήταν καλός Δήμος πρώτης συνένωσης με την Αλεξανδρούπολη, ένας σοβαρός Δήμος με όλα τα προβλήματα, ωστόσο όμως ήταν από τους λίγους Δήμους σωστούς που λειτουργούσαν και σήμερα καταντήσαμε να είμαστε, τι να πούμε, από πού να αρχίσουμε και πού να τελειώσουμε. Mm-hmm. Προβλήματα σοβαρά, πάρα πολύ σοβαρά, έλλειψη επικοινωνίας η κοινοτική μας σύμβουλοι με την δημοτική, το σοβαρότερο θέμα. Ένας χρόνος και δεν έχει κάνει καμία συνάντηση ο δήμαρχος μας με την τοπικό συμβούλιο για να δούμε τα προβλήματα τα οποία προωθήσαμε, σε ποιο βαθμό βρίσκονται, να μας ενημερώσει, να μας κάνει. Μια καλημέρα στο κάτω-κάτω να μας πει, αξίζει τον κόπο. Δεν είμαστε κανένα συμβούλιο της Πηλαίας, της Μελίας με ένα πρόσωπο κτλ. Είμαστε 7 σύμβουλοι εκλεγμένοι από όλες τις παρατάξεις. Προσπαθούμε για το καλό αυτού του τόπου. Δυστυχώς όμως η υποβάθμιση αυτού του Δήμου μας οδηγεί στην αφάνεια και σε πολλά προβλήματα. Θα μπορούσαμε να αναφέρουμε χαρακτηριστικά πάρα πολλά. Δεν είναι η ώρα να τα αναφέρω. Κύριε Παντελίδη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Γκότση, παρακαλώ, αν θέλετε, δημοτικό σύμβουλο και πρέπει να τη δούμε αφοσφαιρών. Αν θέλετε να μας πείτε δύο λόγια, ουσιαστικά αυτό έρχεται ως συνέχεια της απομάκρυνσης των υπαλλήλων λόγω του COVID. Βέβαια, αυτή τη στιγμή ισχύει κάτι τέτοιο. Δηλαδή, καταλαβαίνουμε ότι πήραν τους υπαλλήλους και τώρα παίρνουν και τα γραφεία. Κύριε Χοδρόπουλη, ήταν μια καθαρή πρόφαση ο COVID. Θα μπορούσαν οι έξι υπάλληλοι των διοικητικών και οικονομικών υπηρεσιών της Δημοτικής Ενότητας των Φερών να προσφέρουν την εργασία τους και από εδώ, όπως και γινόταν την περίοδο των ισχυρών μέτρων, και να μπορούν να εργάζονται και από το σπίτι τους, όπως γινόταν και στην Αλεξανδρούπολη. Μάλλον τιμωρητικά λειτουργεί η Δημοτική Αρχή και συνεχίζει να ταλαιπωρεί 6 υπαλλήλους της Δημοτικής Ενότητας των Φερών, που έστω υπόψη είναι και κάτοικοι εδώ της Δημοτικής Ενότητας και των Φερών. Μετά τη μετακίνηση αυτών των ανθρώπων ήρθε η σειρά των υπολογιστών τους. Πριν μερικές ημέρες έγινε αυτό, γιατί δεν θα μπορούσαν να προσφέρουν εξάλλου και υπηρεσία αν δεν έχουν τα αρχεία τους στον υπολογιστή. Και ως επιστέγασμα όλων αυτών, του αδειάσματος στην ουσία του Δημοτικού Καταστήματος των Φερών του πρώην Δημαρχείου, ήταν σήμερα να μεταφέρουν και εξοπλισμό προς την έδρα του Δήμου.
κάτι που θα μπορούσε να έχει αποφευθεί, καθώς γνωρίζουν όλοι ότι ως Φεριώτες είμαστε πληγωμένοι από τον Καλλικράτη. Συνεχίζουμε και είμαστε αντικαλλικρατικοί. Ξέραμε εδώ και μια δεκαετία περίπου ποιο θα είναι το μέλλον μας αν γίνει αυτή η συνένωση με την Αλεξανδρόπολη, και επιστέγασμα όλων αυτών είναι αυτό που έγινε σήμερα. Δυστυχώς έχουμε μια δημοτική αρχή που δεν θέλει να ακούσει τους Φεριώτες. Εδώ βρίσκονται όλες οι παρατάξεις, όπως είδατε. Δεν είχαμε καμία διάθεση σήμερα να κάνουμε καμιά αντιπολιτευτική κίνηση και να προβούμε σε αντιπολιτευτικές κορώνες. Μας έδωσαν το δικαίωμα, γιατί πραγματικά, όπως είπε κύριε Χοδρόπολε, πονάμε. Πονάμε που βλέπουμε τη ΔΕΙΑ που είναι εδώ απέναντί μας. Είναι ακέφαλη εδώ και ένα πολύ μεγάλο διάστημα. Δεν ξέρουμε, δεν υπάρχει διοίκηση στη ΔΕΙΑ. Ένας πολύ καλός οργανισμός που το προηγούμενο διάστημα έλυνε όλα τα προβλήματα της Δημοτικής Ενότητας των Φερών, έχει μείνει ακέφαλος και ο καθένας κάνει ό,τι επιθυμεί. Το κτίριο, το Δημαρχείο των Φερών, μετατρέπεται σε ένα κτίριο φάντασμα, και αντιλαμβάνεστε ότι το μέλλον των παιδιών μας θα είναι πολύ άσχημο αν δεν αντιδράσουμε τώρα. Και αυτό είναι ένα μήνυμα και για όλες τις παρατάξεις του Δημοτικού Συμβουλίου, ότι πλέον οι φέρες φτάσαν τα βάνη, δεν αντέχουν άλλο, και όπως αντιλαμβάνεστε αυτό που θα ακολουθήσει από εδώ και πέρα. Σύσουμε σε όλες οι παρατάξεις, δεν έχουμε να χωρίσουμε τίποτα μεταξύ μας. Πολιτικές αντιπαραθέσεις και προσωπικά που είχαμε στο παρελθόν τα κάνουμε στην άκρη. Πρωτεύων στόχος μας είναι η διάσωση του τόπου μας. Να καλέσω και τον κύριο Γιάννη Καρυπίδη. Εγώ θα τη βγάλω. Κύριε Καρυπίδη, αν θέλετε κι εσείς δύο κουβέντες. Πραγματικά παρατηρούμε αποψήλωση των υπηρεσιών των Φερών και τώρα βλέπουμε ότι αυτό επιστεγάζεται, ουσιαστικά αυτό ισχύει, κάτι τέτοιο επιστεγάζεται, αποψήλωση των υπηρεσιών και την απομάκρυνση των γραφείων. Αυτό σηματοδοτεί. Καλησπέρα κύριε Χοντροπούλε. Προφανώς. Σήμερα στείλαμε ένα μικρό, συμβολικό αλλά ηχηρό μήνυμα στη Δημοτική Αρχή, ότι δεν θα επιτρέψουμε επιπλέον υποβάθμιση, η οποία ξεκίνησε με αφορμή τον COVID για τη μεταφορά των υπαλλήλων από τη Δημοτική Ενότητα Φερών στην Αλεξανδρούπολη, συνεχίστηκε μόλις προχθές με τη μεταφορά των υπολογιστών και το αρχείο, και όντως σήμερα πραγματοποιήθηκε το έγκλημα. Επαναλαμβάνω, το έγκλημα πήγε να ολοκληρωθεί με τη μεταφορά και των γραφείων. Πράγμα το οποίο το αποτρέψαμε χάρη των κατοίκων αλλά και των τοπικών συμβούλων. Το δεύτερο που θέλω να επισημάνω, ότι δεν ξέρω τι σκοπό έχει η νέα Δημοτική Αρχή με αυτές τις ενέργειες και με τις πράξεις. Μάλλον ξέρω, αλλά δεν θέλω να το πιστέψω. Πάντως ένα είναι σίγουρο, το έχω ξαναδηλώσει, αν έχουν σκοπό να ανοίξουν πόλεμο ή μέτωπο με την κοινωνία, να ξέρουν ότι θα μας βρουν απέναντι, να ξέρουν ότι θα περάσουν δύσκολα. Το τρίτο που θέλω να επισημάνω είναι το εξής. Για μας η επιπλέον υποβάθμιση είναι και κόκκινη γραμμή και κίτρινη γραμμή και ροζ γραμμή, ή για να τα συνοψίσω όλες οι γραμμές. Το τέταρτο που θέλω να επισημάνω είναι ότι πλέον η Δημοτική Αρχή πρέπει να περάσει από τις διαπιστώσεις και από την, θα έλεγα, μου τρεπτέπησε, κακή διαχείριση ή την απλή διαχείριση, στο να αρχίσει να ασκεί διοίκηση με αρχές και κανόνες. Και το τελευταίο που θέλω να επισημάνω, το οποίο προφανώς το έχουν ξεχάσει, ότι χωρίς τη Δημοτική Ενότητα Φερών κάποιοι που είναι δήμαρχοι σήμερα δεν θα ήτανε. Αυτό ας το βάλουν καλά στο μυαλό τους και ας μην το ξεχάσουν ποτέ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς. Κύριε Κωνσταντουνάκη, αν θέλετε να μας πείτε και εσείς την άποψή σας για όλα αυτά που συνέβησαν σήμερα το πρωί και φυσικά συμβαίνουν τους τελευταίους μήνες, ίσως μην πούμε καλύτερα τα τελευταία χρόνια, στην Δημοτική Ενότητα των Φερών. Καλησπέρα και από μένα, κύριε Χοντρόπουλε. Σίγουρα συμφωνώ με όλα όσα προείπαν οι συνάδελφοί μου, οι τοπικοί αυτοδιοικητικοί. Εγώ αυτό που θέλω να επισημάνω είναι ότι όταν τον Απρίλιο έδωσε την εντολή με έγγραφο ο Δήμαρχος να κατέβουν οι 6 υπάλληλοι κάτω, συμπεριλήφθηκαν και κάποιοι υπάλληλοι που είχαν την άδεια δικού σκοπού. Άρα λοιπόν αυτή η αιτιολογία που έλεγε ότι είναι λόγω του COVID
και η δικαιολογία δεν είναι η πραγματική. Ο στόχος τους ήταν να μεταφερθούν οι υπάλληλοι και να μετατεθούν στο δημοτικό κατάστημα της Αλεξανδρούπολης. Και σε ερώτηση που κάναμε ως παράταξη και εγώ προσωπικά τον Ιούνιο που γίνανε τα πρώτα συμβούλια διαζώσης, η απάντηση του Δημάρχου και του κυρίου Κιζηρίδη, του Αντιδημάρχου Οικονομικών, ήταν ότι ο ένας μας είπε ότι είναι λόγω του COVID και ο άλλος, εκεί έπεσαν σε αντιφάσεις και οι δύο, ότι ο άλλος ότι η μετάθεσή τους θα είναι και η μεταφορά τους στην Αλεξανδρούπολη μόνιμη. Αυτό εννοεί, μας το επιβεβαίωσε και ο κύριος Κιζηρίδης όταν είπε ότι με το καινούργιο οργανόγραμμα που θα γίνει στο Δήμο κάποιοι υπάλληλοι θα μεταφερθούν στην Αλεξανδρούπολη. Σίγουρα αυτό δεν το δεχόμαστε όχι μόνο ως αυτοδιοικητική εδώ της Δημοτικής Ενότητας Φερών και της κοινωνίας που, του πρώην Δήμου Φερών, αλλά και ως κάτοικοι και ως γονείς που έχουμε τα παιδιά μας, που έχουμε επενδύσει τη ζωή μας εδώ. Και δεν θέλουμε να απογυμνωθεί άλλο η περιοχή μας. Πριν μερικά χρόνια ζήσαμε το ταχυδρομείο όταν προσπάθησε να φύγει, ζήσαμε το ΙΚΑ που έφυγε και με πολύ μεγάλο αγώνα προέσαμε και κρατήσαμε τουλάχιστον ένα γραφείο και το έχουμε ως παράρτημα. Το ΟΤΕ που έφυγε και δεν μπορέσαμε να το κρατήσουμε. Τα ιατρεία που και εκείνα πήγαν να υποβαθμιστούν γιατί είχαμε το ασθενοφόρο και έφυγε και πήγε στην Αλεξανδρούπολη για να υποστηρίξει το νοσοκομείο της Αλεξανδρούπολης. Προσπαθήσαμε, καταφέραμε και φέραμε τουλάχιστον 2 βάρδες του ΕΚΑΒ. Όλα αυτά κερδίθηκαν με αγώνες, κερδίθηκαν με πιέσεις, κερδίθηκαν με αντιδράσεις. Αυτό θα κάνουμε και σήμερα. Δεν θα αφήσουμε να μείνει το δημοτικό κατάστημα μόνο με έναν αντιδήμαρχο, μία γραμματέα και για να εξυπηρετεί και με το τμήμα καθαριότητας ή πρασίνου. Υπάρχουν 10.000 κάτοικοι, θα πρέπει να το καταλάβει αυτό η δημοτική αρχή και ότι αυτοί οι άνθρωποι θα πρέπει να εξυπηρετούνται καθημερινώς. Τα αντικείμενα είναι πάρα πολλά και θα σας αναφέρω μόνο ένα, ότι σήμερα ένας κτηνοτρόφος, αν πάθει μία ζημιά σε ένα ζώο, δεν έχει ανταποκριθεί να κατεβεί να το δηλώσει στο δημοτικό κατάστημα των Φερών. Θα πρέπει να περιμένει πότε θα σταματήσει ο υπάλληλος ή θα μείνει ο υπάλληλος από την Αλεξανδρούπολη ή να κατέβουμε στην Αλεξανδρούπολη να το δηλώσουμε. Όλα αυτά είναι η απογύμνωση των υπηρεσιών της περιοχής μας. Αυτό δεν θα το επιτρέψουμε. Όχι γιατί είμαστε στην αντιπολίτευση σήμερα και γιατί είμαστε από μια άλλη παράταξη ή από άλλες παρατάξεις, αλλά γιατί είμαστε Φεριώτες, γιατί ζούμε εδώ και είμαστε όταν χρειάζεται όλοι μαζί ενωμένοι και δυνατοί. Σας ευχαριστώ κύριε Βενάκη. Εσείς το κύριος. Βαρσαμάκη Χρήστος, από τη Λαϊκή Σύμβουλος. Κοιτάξτε να δείτε. Για την υποβάθμιση με τους υπαλλήλους και με τα γραφεία τα έχω μιλήσει όλοι και συμφωνώ απόλυτα με τους ανθρώπους που μιλήσαμε πριν. Λοιπόν, εγώ θα μιλήσω ότι η υποβάθμιση έχει ξεκινήσει και από τον Καλλικράτη, αλλά εκτός από αυτό, σήμερα βλέπουμε ότι με έναν αντιδήμαρχο, ο οποίος τον ονομάσαμε πρωτογενή τομέα, χωρίς να του φέρουμε ούτε ένα γεωπόν ούτε τίποτα, να λύσουμε τα προβλήματα της κτηνοτροφίας και της αγροτικής οικονομίας του Δήμου μας. Αντί να λύσουμε τέτοια προβλήματα, εδώ πέρα απογυμνώνουμε ακόμα περισσότερο το Δήμο Φερών, τον πρώην Δήμο Φερών. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι με τέτοιες ενέργειες νομίζω ότι δεν πάμε να προχωρήσουμε. Αυτό όμως το βλέπουμε στην κοινωνία μας εδώ δίπλα, όλα τα χωριά μας δεν έχει μείνει ούτε καφενείο. Ούτε καφενείο. Δηλαδή οι άνθρωποι, ας πούμε, γενικά από την επαρχία φεύγουν γιατί δεν έχουν δουλειές. Δεν έχουν, αντί να λύσουμε τέτοια προβλήματα, δεν έχουν δουλειές. Υπάρχει ανεργία. Υπάρχει η υποβάθμιση της ίδιας ποιότητας ζωής τους. Και βάζουμε θέματα ακόμη να απογυμνώσουμε έστω και τις μικρές φωλές που υπήρχαν χθες μέσα στο χώρο εδώ που λέγεται Εύρος. Δηλαδή είναι ένα ζητούμενο που πραγματικά αντί να λύσουμε προβλήματα και η κεντρική εξουσία και η δημοτική εξουσία να λύνει προβλήματα, εδώ πέρα δημιουργεί προβλήματα. Είμαστε αντίθετοι σε τέτοιες κατευθύνσεις. Εδώ αντί να μιλάμε για την τηλεθέρμανση, να μιλάμε για την ανάπτυξη της αγροτικής οικονομίας, για την κτηνοτροφία της περιοχής μας, εδώ πέρα μιλάμε για την υποβάθμισή της. Τι να πούμε. Δηλαδή μπορούμε να είμαστε συμμέτοχοι σε ένα τέτοιο έγκλημα, θεωρείται αυτό. Σας ευχαριστώ. Παρακαλώ, κύριε Πιχαβέρη. Το σημερινό συμβάν νομίζω ότι είναι η σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι. Γεννηθήκαμε στις Φέρες, ζούμε εδώ, είχαμε άλλα όνειρα για αυτόν τον τόπο και βλέπουμε όλα αυτά να γκρεμίζονται. Βέβαια, δεν φταίει η δημοτική
μοναρχή, αλλά σιγά σιγά συμβάλλει και αυτή. Τα περισσότερα τα είπαν οι προηγούμενοι σύμβουλοι και συνάδελφοι. Αυτό που θα πω εγώ είναι ότι πλέον δεν μπορούμε πλέον να αντέξουμε αυτή την κατάσταση. Οπότε καλούμε 11 Οκτωβρίου, Κυριακή, 10:30, στο Δημοτικό Θέατρο Φερών, όλους τους Φεριώτες, όλους αυτούς που αγαπάνε αυτόν τον τόπο, όλους αυτούς που θέλουν να ζήσουν εδώ, που θέλουν να δημιουργήσουν, που έχουν επενδύσει σε έμψυχα και άψυχα υλικά, να έρθουν εδώ να βγάλουμε μία απόφαση πώς θα πορευθούμε από εδώ και πέρα. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα σας ευχαριστήσω και εγώ πολύ όλους. Σαν πολίτης. Αν θέλετε, σαν πολίτης, ένα τελευταίο σχόλιο για να κλείσουμε. Η σημερινή κατάσταση σίγουρα έχει ένα κακό αντίκτυπο, αλλά έχει πάντα ένα προηγούμενο. Από την προηγούμενη δημοτική αρχή χάσαμε το γραφείο του αντιδημάρχου. Ας μην ξεχνάμε ότι είναι αντιδήμαρχος πρωτογενού στο ΜΕΠ. Πότε έφυγε το γραφείο? Μία διαμαρτυρία δεν έγινε. Σήμερα βέβαια το μόνο αίτημα ολονών είναι ότι κακώς χάσαμε το Δήμο. Ας αναρωτηθούμε όλοι γιατί το χάσαμε. Πρώτον. Δεύτερον, όταν ξεκινήσαν οι κινητοποιήσεις διεκδίκησης του Δήμου, το 10, ποιοι ήταν υπέρ από όλους τους ομιλούντες, πού βρισκόταν όταν γινόταν οι πρώτες κινητοποιήσεις? Αυτά είναι φυσικά επακόλουφα. Οι Φέρες χάσανε. Πού είναι το δημοτικό, το τοπικό μας συμβούλιο? Επί 10 χρόνια έχει κάνει ένα τεχνικό πρόγραμμα του πρώην Δήμου Φερών, ένα μικρό προϋπολογισμό βάσει των εσόδων που ο Δήμος Αλεξανδρούπολης παίρνει επιχορήγηση από το Δήμο μας μέσα στο σύνολο του προϋπολογισμού του. Ανταποκριθήκαν τα χρήματα αυτά ποτέ σε έργα, για υποδομές ή οτιδήποτε άλλο εδώ μέσα? Δυστυχώς όχι. Πολύ αργά κλαίμε. Δυστυχώς αυτή είναι η πορεία. Φθήνουσα. Και αυτή τη στιγμή δεν θέλω να κάνω αντιπολίτευση ούτε στη δημοτική αρχή, αλλά ούτε και στην προηγούμενη. Όπως δεν μπορώ να δώσω και ούτε εύσημα στην προηγούμενη, το ίδιο θα γίνει και με τη σημερινή δημοτική αρχή. Τα πρόσωπα δυστυχώς, τα οποία αντιπροσωπεύουν τις Φέρες με οποιαδήποτε δημοτική αρχή, είναι λίγα των περιστάσεων. Γιώργο, να ολοκληρώσουμε έτσι, σε παρακαλώ. Να σας ευχαριστήσω κι εγώ. Δυστυχώς δεν έχουμε άλλο χρόνο. Φυσικά θα ακολουθήσουμε. Ένα σχόλιο, παρακαλώ, αν θέλετε. Είναι ο κύριος Μεϊμάρογλου, νομίζω. Ένα σύντομο σχόλιο. Ένα πολύ σύντομο σχόλιο. Λυπάμαι ειλικρινά για την εξέλιξη, τη σημερινή εξέλιξη, με αφορμή την μεταφορά των επίπλων, την απογείμνωση των γραφείων. Είχαμε προηγούμενα την μετακίνηση των υπαλλήλων, όπου και εδώ υπάρχει ένα σοβαρό πρόβλημα. Θέλω να σας ρωτήσω αυτό το σημαντικό που θέλουμε να ακούσουμε. Ποιος είναι ο ουσιαστικός αντίκτυπος της υποψήλωσης των υπηρεσιών του Δήμου σε εσάς ως επαγγελματίες? Αυτό θέλουμε να ακούσουμε. Προσπαθούμε να δούμε ποια είναι η φιλοσοφία αυτής της Δημοτικής Αρχής με αυτές τις κινήσεις. Εκείνο που λείπει βασικά από αυτή τη Δημοτική Αρχή είναι ο διάλογος. Είναι η επικοινωνία με την τοπική κοινωνία και ειδικότερα με τους φορείς. Θα πρέπει τουλάχιστον για τέτοιου είδους κινήσεις, θα πρέπει να καταλάβει το μέγεθος του προβλήματος που δημιουργείται μετά από μια τέτοια κίνηση. Καταρχάς, δημιουργείται ένα ψυχολογικό πρόβλημα στην ίδια την κοινωνία, έχοντας προηγούμενα ένα Δήμο, ο οποίος τουλάχιστον είχε μια έντονη παρουσία στην τοπική κοινωνία. Και έρχεται τώρα αυτή τη στιγμή να γίνουν αυτές οι ενέργειες από τη Δημοτική Αρχή χωρίς να λάβει υπόψη τους ποια είναι η ψυχολογία των πολιτών. Αναρωτιέται καμιά φορά για ποιο λόγο να ζουν σε αυτή την κοινωνία. Έχει απογυμνωθεί η Δημοτική Ενότητα Φερών από μια σειρά υπηρεσιών που εξυπηρετούσαν τους πολίτες και ερχόμαστε τώρα να την απογυμνώσουμε ακόμη και ακόμη και από τα έπιπλα των γραφείων του Δημοτικού Καταστήματος. Ήθελα να ξέρω τόσο πολύ αναγκαία ήταν αυτά τα έπιπλα για να μεταφερθούν κάτω στην Αλεξανδρούπολη. Και το θέμα βέβαια που αναφέρθηκε από τους προλαλήσαντες σε ό,τι αφορά με τους υπαλλήλους, εδώ οφείλει η Δημοτική Αρχή να δώσει μια απάντηση πραγματικά, γιατί είναι απαράδεκτη η συμπεριφορά. Σε ό,τι αφορά το τι γίνανε τα προηγούμενα χρόνια, νομίζω τώρα αυτή τη στιγμή οφείλουμε να στείλουμε ένα μήνυμα ότι δεν μπορούν να συνεχίζονται αυτές οι καταστάσεις εις βάρος αυτής της τοπικής κοινωνίας και αυτού του πρώην Δήμου, και από εκεί και πέρα θα προσπαθήσουμε όλοι μαζί ενωμένοι να βρούμε τον δρόμο μας. Τα υπόλοιπα, αυτά που γίνανε δυστυχώς ανήκουν στο παρελθόν, ας μας γίνουν παράδειγμα προς μίμηση. Να ευχαριστήσουμε πολύ και τον κύριο Διαμαντίδη από τους επαγγελματίες. Γιώργο, να πούμε ότι ίσως είναι η πρώτη φορά. Τραγικό θάνατο σήμερα στις Φέρες από έναν αγρότη ο οποίος έχασε την ζωή του από μηχάνημα. Και να περάσουμε το στούντιο πίσω σε σένα. Έτσι, να σας ευχαριστήσω πολύ όλους και να πούμε ότι για πρώτη φορά μετά από ένα χρόνο βλέπουμε σίσουμε την αντιπολίτευση σε μια κοινή προσπάθεια στις Φέρες μετά
και τις ενέργειες που έγιναν σήμερα για την μεταφορά επίπλων μέσα από το δημοτικό κατάστημα προς την Αλεξανδρούπολη. Και βέβαια θα μείνουμε να παρακολουθήσουμε και τι αφορά βέβαια τις επόμενες μέρες αυτή η συνάντηση, η οποία προαναγγέλθηκε για τις 11 Οκτωβρίου στις Φέρες, όπου καλούνται πιθανόν όλοι οι φορείς για να αποφασίσουν τι θα γίνει με το μέλλον της περιοχής και της δημοτικής κοινότητας των Φερών. Θα πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα, κυρίες και κύριοι, και επιστρέφουμε αμέσως μετά με τις υπόλοιπες ειδήσεις. Τώρα, κυρίες και κύριοι, θα πάμε σε θέματα αυτοδιοίκησης και θα μιλήσουμε με τον Περιφερειακό Σύμβουλο Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης από την Περιφερειακή Σύνθεση, τον κύριο Κωνσταντίνο Εξακουστό, που έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή. Κύριε Εξακουστέ, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, κυρία Κουματζίδου, σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Κύριε Εξακουστέ, πριν από δύο μέρες είχαμε την παρέτηση ενός Περιφερειακού Συμβούλου από την παράταξή σας, του δικηγόρου Τζιχάν Ιμάμογλου, και σήμερα είχαμε και την ανακοίνωση από πλευράς του ότι ανεξαρτητοποιήθηκε πριν από δύο μέρες από την Περιφερειακή Σύνθεση και πλέον από σήμερα ανήκει στην παράταξη του Περιφερειάρχη Χρήστου Μέτιου. Βγήκε και ένα δελτίο τύπου βέβαια από εσάς, ναι. Είναι κάτι που το είχε προαναγγείλει η παράταξή μας. Δυστυχώς δέχθηκε η Περιφερειακή Αυτοδιοίκηση, δέχθηκε ένα σοβαρό πλήγμα με αυτή τη στάση. Συνολικά η Περιφερειακή Αυτοδιοίκηση. Και αυτό το λέω, κυρία Κουματζίδου, γιατί ο Περιφερειάρχης, ο κύριος Μέτσιος, μετατρέπει δυστυχώς την Περιφερειακή Αυτοδιοίκηση σε ένα ανατολίτικο παζάρι. Σε ένα παζάρι που έχει υπόγειες διαδρομές και συναλλαγές κάτω από το τραπέζι. Πολλές φορές στην πολιτική μετράει ο χαρακτήρας και η προσωπικότητα και η πολιτική ευθυξία. Χαρακτηριστικά που βλέπουμε ότι δεν υπάρχουν στις συγκεκριμένες πολιτικές πράξεις. Και από την πλευρά του Περιφερειάρχη του κ. Μέτσιου, αλλά και από την πλευρά του κ. Ιμάμογλου, ο οποίος, αν είχε την πολιτική ευθυξία, θα έπρεπε να παραδώσει την έδρα στην παράταξή μας και από εκεί πέρα να συνεχίσει την πορεία του την προσωπική. Mm-hmm. Διεχώρησε τη θέση. Παρ' όλα αυτά, όπως σας είπαμε, εμείς είχαμε προαναγγείλει ότι αυτή η κίνηση δεν είχε πολιτικό υπόβαθρο, αλλά ήταν μια κίνηση υπόγειων συναλλαγών. Νομίζω ότι και στην ανακοίνωση που έδωσε και ο ίδιος, νομίζω ότι λέει ξεκάθαρα ότι δεν θα παραδώσει την θέση, γιατί ο σκοπός της εκλογής του και της συμμετοχής του σε αυτές τις εκλογές ήταν το να βοηθήσει τον τόπο. Αλλά ο ίδιος αφήνει αιχμές για τον τρόπο που λειτουργεί η παράταξη Περιφερειακή Σύνθεση ως αντιπολίτευση και ότι το μόνο που γίνεται είναι αψιμαχίες, χρονοβόρες αψιμαχίες που ακυρώνουν καλόπιστες προσπάθειες δημιουργικής και αποτελεσματικής επίτευξης κοινών στόχων. Ότι δεν γίνεται προσπάθεια για το καλό του τόπου, αλλά μόνο αψιμαχίες. Κυρία Κουματζίδου, οι παρατάξεις λειτουργούν δομημένα. Λειτουργούν συγκροτημένα. Τι θέλω να πω με αυτό? Θέλω να πω ότι εδώ και ένα χρόνο, και μάλιστα όχι μακριά, μέχρι και το τελευταίο Περιφερειακό Συμβούλιο, αλλά μέχρι και την τελευταία Οικονομική Επιτροπή αυτής της εβδομάδας, της οποίας μέλος ήταν ο κύριος Ιμάμογλου. Ήταν στην Οικονομική Επιτροπή, συμμετείχε. Mm-hmm. Και η Οικονομική Επιτροπή είναι και μάλιστα είναι και μια επιτροπή που είναι και έμιστη. Αλλά και ένα χρόνο λειτουργούσε στο Περιφερειακό Συμβούλιο και μέχρι το τελευταίο Περιφερειακό Συμβούλιο ήταν μέλος της Περιφερειακής Σύνθεσης και μέλος αυτής της στρατηγικής της αντιπολίτευσης που κρατάει η Περιφερειακή Σύνθεση. Mm-hmm. Δεν υπήρχε κάποια αντίδραση ούτε σε κάποια ομάδα, σε κάποια παράταξη, αλλά ούτε και μέσα στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Δεν άφησε να εννοηθεί κάτι. Δεν μπορεί λοιπόν την... Και αυτό δεν έχει απόσταση μερικών μηνών, έχει απόσταση λίγων 24 ώρων. Δεν μπορεί τη μία μέρα να λειτουργείς συντεταγμένα με τους συμβούλους, τους εκλεγμένους Περιφερειακής Σύνθεσης που τον επικεφαλής, και την επόμενη μέρα να ασκείς κριτική για την αντιπολίτευση. Νομίζω ότι φάσκει και αντιφάσκει, αλλά μπροστά, όπως σας είπα, θέλει χαρακτήρα για να αντισταθεί στους πειρασμούς και στα νεύματα που κάνει ο Περιφερειάρχης ο κ. Μέτσιος. Αυτά είναι τα εργαλεία που έχει ουσιαστικά. Έτσι μπορεί να προσελκύει ανθρώπους κοντά του
και πολιτικά και ανθρώπους οι οποίοι είναι κοντά στην πολιτική με έμμυστες θέσεις που μπορεί να μοιράσει. Αυτός είναι ο τρόπος. Εμείς συνεχίζουμε ανεξάρτητοι όπως μας θύμισε ο κόσμος το 2019. Είπατε στην αρχή ότι είναι ένα πνίγμα για την περιφερειακή αυτοδιοίκηση, ήταν ένα πνίγμα συνολικά, και για την, συνολικά, και για την περιφερειακή σύνθεση ήταν ένα πνίγμα αυτό που πιθανόν θα ανοίξει δρόμο και για κάποιους άλλους περιφερειακούς συμβούλους. Το εάν δεν συμφωνούν με την αντιπολίτευση της παράταξης να ανεξαρτοποιηθούν. Όπως σας είπα, όλες οι παρατάξεις, όχι μόνο η περιφερειακή σύνθεση, λειτουργούν συγκροτημένα. Όταν λοιπόν σε μια καλοδουλεμένη μηχανή ένα γρανάζι δεν λειτουργεί καλά, είναι θετικό το γεγονός ότι φεύγει νωρίς. Γιατί όσο πλησιάζεις πιο κοντά στις εκλογές, ο μηχανισμός αυτός πρέπει σε όλες τις παρατάξεις, όχι μόνο στη δική μας, κυρία Κουματζίδου, mm-hmm. πρέπει να λειτουργεί καλά. Επομένως το γρανάζι το συγκεκριμένο, αν θέλετε, η δική μου η άποψη είναι ότι καλώς έγινε την ώρα που έγινε. Όταν σαφώς όταν χάνεις ένα σύμβουλο, εντάξει, υπάρχει ένας προβληματισμός, αλλά από εκεί πέρα συνεχίζω. Κύριε Ξακουστέ, δεν νομίζω, ναι. δεν νομίζω ότι θα ακολουθήσουν άλλοι. Νομίζω ότι η συγκεκριμένη κίνηση θα μας ενώσει ακόμα περισσότερο. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την επικοινωνία, κύριε Ξακουστέ. Εγώ σας ευχαριστώ και για το βήμα, κύριε Κουμάτζη. Καλό βράδυ να έχετε. Γεια σας. Καλό βράδυ. Γεια σας. Ζητήματα εκπαίδευσης, υποδομών, ακόμα και κοινωνικής έρευνας που θα πρέπει να διενεργηθεί στον οικισμό Άβαντος θα θίξει στο κείμενο με τις προτάσεις του στην Διακομματική Επιτροπή για τη Θράκη ο Δαγλή Γιασάρ, πρόεδρος του Συλλόγου Ελλήνων Πολιτών Μουσουλμάνων. Τις προτάσεις αυτές που έχουν σκοπό την κοινοποίηση των προβλημάτων που αντιμετωπίζουν οι κάτοικοι της περιοχής θα τις αναρτήσει στην διαδικτυακή πλατφόρμα της Επιτροπής, ενώ ήδη έχει απευθυνθεί με προσωπικές επιστολές προς την Ντόρα Μπακογιάννη και τον Γιώργο Παπανδρέου. «Επισκεφτείτε τη γειτονιά μας για να δείτε από κοντά τα προβλήματά μας» ήταν το μήνυμα του Δαγλή Γιασάρ, Προέδρου του Συλλόγου Ελλήνων Πολιτών Μουσουλμάνων, προς τα μέλη της Διακομματικής Επιτροπής της Θράκης. Απευθύνθηκε στα μέλη της Επιτροπής και στην Πρόεδρο Ντόρα Μπακογιάννη, εν όψει μάλιστα της επίσκεψής της την ερχόμενη Παρασκευή στην Αλεξανδρούπολη. Τα τελευταία 30 χρόνια, με την προηγούμενη διακομματική που είχε δημιουργηθεί, είχαν γίνει βήματα. Και πολλές περιοχές στις οποίες διαμένουν μουσουλμάνοι, μειονότητα, αναβαθμίστηκαν και σε κάποιες λιγότερο ο κόσμος που ζει εκεί καλυτέρεψε ο τρόπος ζωής του. Πιστεύω ότι στην Αλεξανδρούπολη έγινε ακριβώς το αντίθετο, ενώ τις προηγούμενες δεκαετίες ήμασταν τα εργατικά χέρια της πόλης, φτωχοί, ίσως αναλφάβητοι σε μεγάλο βαθμό, από εκεί πέρα όμως ήμασταν πιο κοντά στη πόλη και οι άνθρωποι μας πιστεύω ότι συμβιώνουν αρμονικά με τον υπόλοιπο πληθυσμό χωρίς να δημιουργούν προβλήματα. Τις τελευταίες δεκαετίες όμως, σε αντίθεση με τις άλλες περιοχές που ζουν μουσουλμάνοι, η Αλεξανδρούπολη έγινε ένας τόπος που δημιουργήθηκε ένας οικισμός που θυμίζει γκέτο. Ο Δαγλή Γιασάρ ήδη έχει αποστείλει επιστολές προς την Ντόρα Μπακογιάννη αλλά και τον πρώην Πρωθυπουργό Γιώργο Παπανδρέου, ο οποίος είναι μέλος της Διακομματικής Επιτροπής. Σε αυτές εκθέτει τα σοβαρότερα προβλήματα των μουσουλμάνων της Αλεξανδρούπολης και καταθέτει προτάσεις για την επίλυσή τους. Αυτό που θέλουμε εμείς είναι να πάρθει πρωτοβουλία από τους βουλευτές, τους τοπικούς, από το Δήμο, από την Περιφέρεια, από τους θεσμούς, ούτως ώστε η Επιτροπή αυτή να δει και τη δικιά μας περιοχή, να αναδειχθούν κάποια προβλήματα και ίσως να δοθούν και κάποιες λύσεις. Να ξεκινήσει μια τουλάχιστον διεργασία στο πού οφείλονται αυτά τα προβλήματα, ακόμη και αν οφείλονται σε εμάς, δηλαδή πολλοί ρίχνουν τις ευθύνες μόνο στον κόσμο, πρέπει η πολιτεία να δει. Μάλιστα, αναμένεται να αναρτήσει κείμενο με τις προτάσεις αυτές στην διαδικτυακή πλατφόρμα διαβούλευσης της Διακομματικής Επιτροπής. Σε προτεραιότητα, σύμφωνα με τον ίδιο, θα πρέπει να μπουν ζητήματα εκπαίδευσης, υποδομών, ακόμα και κοινωνικής έρευνας που θα πρέπει, όπως τονίζει, να διενεργηθεί στον οικισμό της Άβαντος. Μια επίσκεψη πιστεύω θα ήταν ιστορική, διότι μέχρι τώρα, να πω και κάτι άλλο, ένα παράπονο που έχουμε, πιστεύω ότι τα τελευταία 30 χρόνια ποτέ. Καμία παράταξη
ούτε σε επίπεδο βουλευτικών εκλογών, ούτε σε δημοτικές, δεν έχει συμπεριλάβει ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα το οποίο να έχει αναφορά στην Άβατο, στους μουσουλμάνους της πόλης. Δεν έχει γίνει κάποια διεργασία. Κάναμε μια προσπάθεια πριν 2,5-3 χρόνια με τον κύριο Λαμπάκη τότε να κάνουμε μια συνάντηση όλων των φορέων, η οποία δεν είχε τα αποτελέσματα. Ελπίζω αυτή τη φορά μέσω αυτής της επιτροπής τουλάχιστον να αναδειχθούν τα προβλήματα. Συνολικά κέρδη άνω των 2,2 εκατομμυρίων ευρώ μοίρασε το ΣΚΡΑΤ την προηγούμενη εβδομάδα από τις 14 έως τις 20 Σεπτεμβρίου. Μεταξύ των νικητών ήταν ένας τυχερός παίκτης στην Αττική, ο οποίος κέρδισε 10.000 ευρώ, στο ΣΚΡΑΤ 1 εκατομμύριο νικητές. Επίσης, ένας τυχερός στα Χανιά κέρδισε 5.000 ευρώ στο παιχνίδι Χρυσή Πυραμίδα. Ένας τυχερός στην Αττική κέρδισε 3.000 ευρώ στο ΣΚΡΑΤ Μαγικά Κεράσια, ενώ τρεις τυχεροί σε Κερατέα, Λέσβο και Κόρινθο κέρδισαν από 2.000 ευρώ ο καθένας στα παιχνίδια Χρυσή Πυραμίδα, Σμαραγδένια Φτάρια και ο Άσος κερδίζει διπλά. Επιπλέον, 47 παίκτες την προηγούμενη εβδομάδα κέρδισαν από 1.000 ευρώ ο καθένας. Το ΣΚΡΑΤ προσφέρει ένα υβρύ φάσμα επάθλων για τους παίχτες, μεταξύ αυτών μεγάλα ποσά από 100.000 ευρώ έως και 1 εκατομμύριο ευρώ. Στην γάμα των παιχνιδιών προστέθηκε πρόσφατα το νέο παιχνίδι «Πετάει ο Γάιδαρος» αξίας 1 ευρώ, που προσφέρει 9 ευκαιρίες για κέρδη έως 10.000 ευρώ. Το ΣΚΡΑΤ διατίθεται από τα πρακτορία ΟΠΑΠ, λαχιοπόλες, περίπτερα, μίνι μάρκερ, καταστήματα ΕΛΤΑ και επιλεγμένα πρατήρια υγρών καυσίμων και σούπερ μάρκετ. Με όλα τα βλέμματα να είναι στραμμένα στην Αττική, ανακοινώθηκε και σήμερα επισήμως που χτύπησε ο κορονοϊός στις τελευταίες 24 ώρες σε όλη την Ελλάδα. Ανακοινώθηκαν συνολικά 358 νέα κρούσματα και 5 θάνατοι, με τους νεκρούς στη χώρα μας να είναι πλέον 357, ενώ 73 συμπολίτες μας δίνουν μάχη στις μονάδες εντατικής θεραπείας. Στη δημοσιότητα έδωσε ο ΟΔΗ τα στοιχεία για την εξέλιξη της πανδημίας στην χώρα μας το τελευταίο 24ωρο. Στη σχετική ανακοίνωση αναφέρονται τα εξής. Σήμερα ανακοινώνουμε 358 νέα κρούσματα του νέου ιού στην χώρα, εκ των οποίων τα 56 συνδέονται με γνωστές ηρωές και 43 εντοπίστηκαν κατόπιν ελέγχων στις πύλες εισόδου της χώρας. Ο συνολικός αριθμός των κρουσμάτων είναι 16.286, εκ των οποίων το 55% είναι άνδρες. 2.696 θεωρούνται σχετιζόμενα με ταξίδι στο εξωτερικό και 6.808 είναι σχετιζόμενα με ήδη γνωστό κρούσμα. 73 συμπολίτες μας νοσηλεύονται διασωληνωμένοι. Η διάμεση ηλικία τους είναι 68 ετών. 20 είναι γυναίκες και οι υπόλοιποι άντρες. Το 90% των διασωληνωμένων έχει υποκείμενο νόσημα ή είναι ηλικιωμένοι 70 ετών και άνω. 191 ασθενείς έχουν εξέλθει από τις μονάδες εντατικής θεραπείας. Τέλος, έχουμε 5 ακόμη καταγεγραμμένους θανάτους και 357 θανάτους συνολικά στην χώρα. 132 γυναίκες και οι υπόλοιποι άντρες. Η διάμεση ηλικία των θανόντων συμπολιτών μας ήταν τα 78 έτη, και το 97% είχε κάποιο υποκείμενο νόσημα ή και ηλικία 70 ετών και άνω. Μία νέα εισαγωγή καταγράφηκε χθες στο νοσοκομείο αναφοράς της Αλεξανδρούπολης. Σύμφωνα με την ERT.gr πρόκειται για έναν άντρα 72 χρονών από την Λίμνο, ενώ εξιτήριο πήραν δύο άντρες 50 και 54 ετών από τη Δράμα και την Καβάλα. Σήμερα είναι 11 οι ασθενείς που νοσηλεύονται στο νοσοκομείο. Από αυτούς, οι 7 είναι στην μονάδα COVID-19, οι 3 στην μονάδα εντατικής θεραπείας και ένα στην μονάδα ειδικών λοιμόξεων. Από τα 312 εγχώρια κρούσματα που ανακοινώθηκαν σήμερα, τα 56 συνδέονται με γνωστές ηρωές, εκ των οποίων τα 32 συνδέονται με τα κιτ στη Λέσβο και στη Σάμο. Αναλυτικότερα, 43 κρούσματα εντοπίστηκαν κατά τους ελέγχους που διενεργήθηκαν στις πύλες εισόδου της χώρας. 3 κρούσματα είναι εισαγόμενα που προσήλθαν αυτοβούλως για έλεγχο. 194 κρούσματα εντοπίστηκαν στην περιφέρεια Αττικής. 17 κρούσματα στην περιφερειακή ενότητα Σάμου, 17 κρούσματα στην περιφερειακή ενότητα Λέσβου, 13 κρούσματα στα Τρίκαλα, 10 κρούσματα στην Θεσσαλονίκη, από 7 κρούσματα στην Λάρισα και στην Πέλα,
Από 4 κρούσματα εντοπίστηκαν στο Ηράκλειο, στην Αργολίδα, στην Αχαΐα. 3 κρούσματα εντοπίστηκαν στην Περιφερειακή Ενότητα Καρδίτσας. Από 2 κρούσματα στα Ιωάννινα, στην Καστοριά, στην Λακωνία, στην Ετωλοακαρνανία και από 1 κρούσμα εντοπίστηκαν στις Περιφερειακές Ενότητας Γρεβενών, Ημαθίας, Κέας, Κίθνου, Λευκάδας, Μαγνησίας, Ξάνθης, Πιερίας, Ρέθυμνο, Ρόδο, Σέρες, Χαλκιδική και 13 κρούσματα βρίσκονται υπό διερεύνηση. Κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από την Δέλτα Τηλεόραση. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Να έχετε ένα όμορφο βράδυ και να μείνετε ασφαλείς.